Εκτελεί ο Φορτούνης. Ο Σισέ προσπάθησε. Ανσαριφάρτ, γκολ! 1-0 Ολυμπιακός. Ο Καρίμ Ανσαριφάρτ πετυχαίνει το πρώτο του τέρμα κόντρα στην ΑΕΚ. Ένα γκολ που έρχεται σε ένα χρονικό σημείο στο οποίο η ΑΕΚ ήταν αυτή που κέρδιζε μέτρα στο γήπεδο. Ο Γκάλο εκτελεί. Προσπαθεί να κάνει ψαλίδι. Ο Τσιγκρίνσκι 1-1. Ισοφαρίζει η ΑΕΚ με τον στόπερ της, τον Δημήτρο Τσιγκρίνσκι. Εκτελεί ο Γκάλο. Ο Γιακουμάκης πηγαίνει να κάνει ψαλίδι. Μπάλα βρίσκει στην πλάτη του Χριστοδουλόπουλου και πέφτει μπροστά στον Τσιγκρίνσκι. Μασούτ παίζει γρήγορα. Χριστοδουλόπουλος με τον Κούτρι να πηγαίνει με δύναμη και αυτός διεκδίκησε τις φάσεις. Για λίγο μείναν κάτω οι δύο παίκτες. Και ενώ από την αριστερή πλευρά του Ολυμπιακού βγαίνει πρώτος ο Γιακουμάκης στο γύρισμα του Γκάλο. Η ΑΕΚ κάνει την ανατροπή στις καθυστερήσεις. Παίρνει προβάδισμα στο σκορ με τον Γιακουμάκη. Στο 81 ήταν ο Ανσαριφάρτ αυτός που έβαλε μπροστά τον Ολυμπιακό. Στο 87 ο Τσιγκρίνσκι ισοφαρίζει για την ΑΕΚ στις καθυστερήσεις.